Συζητάμε, ζητώ συγγνώμη από τους αγορητές και κατ' εξαίρεση μπήκα στη σειρά των αγορητών μόνο και μόνο γιατί έχω μια υποχρέωση και δεν θα μπορέσω να μιλήσω αργότερα. Άκουσα τις αντιρρήσεις οι οποίες προευλήθησαν κυρίως από την πλευρά της αξιωματικής αντιπολίτευσης, από τον κύριο Δρίτσα, οι οποίες θεωρώ ότι ήταν οι πιο συγκροτημένες και οι οποίες χρήζουν απαντήσεως. Τις υπόλοιπες δεν τις κατανόησα, τις αντιρρήσεις άλλων πτερίγων. Δεν κατανόησα, παραδείγματος χάρη, τι νόημα έχει η αντίρρηση της Χρυσής Αυγής. Άκουσα τώρα μία σύνδεση μεταξύ των χρημάτων και των σχέσεων που έχουμε με άλλες χώρες, με τη συγκεκριμένη σύνδεση και τον προϋπολογισμό του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, δηλαδή πράγματα τα οποία είναι πλήνθη και κέρα με ατάκτως ερημμένη. Αλλά στην επιχειρηματολογία του κ. Δρίτσα νομίζω ότι χρειάζονται μια σειρά από απαντήσεις. Το πρώτο. Κύριε Δρίτσα και συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ, εδώ προφανώς δεν υλοποιείται μια φιλελεύθερη πολιτική με αυτή τη σύμβαση. Η φιλελεύθερη πολιτική, εν τη στενή ενία, σημαίνει να αποδεχθούμε και να αφήσουμε να εξελιχθούν τα πράγματα στην τύχη τους. Στην τύχη τους σημαίνει δεν έχει λεφτά και δεν μπορεί να λειτουργήσει το ναυπηγείο, να κλείσει, να απολυθούν οι εργαζόμενοι και να διεκδικήσουν από την εκαθάριση της επιχειρήσεως τις αποζημιώσεις τους. Αυτό είναι η φιλελεύθερη πολιτική. Δεν κάνουμε αυτό. Δεν κάνουμε αυτό και δεν το κάνουμε αυτό για προφανείς λόγους. Γιατί δεν θέλουμε να αφήσουμε, πρώτα απ' όλα, να μείνουν πολλοί εργαζόμενοι απλήρωτοι, χωρίς καταβολή δεδουλευμένων, χωρίς αποζημιώσεις και άνεργοι. Δεύτερον, διότι δεν θέλουμε ένα έργο το οποίο έχει ξεκινήσει και επομένως είναι η πυραυλάκα του συγκεκριμένου ναυτικού, γιατί η συγκεκριμένη πυραυλάκα του ναυτικού έχει ξεκινήσει να χαθούν, γιατί θα απαξιωθούν και θα καταστραφούν καθώς δεν θα ολοκληρωθεί το έργο. Άρα λοιπόν, και τρίτο, εγώ θα σας πω γενικότερα πια, διότι πράγματι πρέπει να ανοίξει μια συζήτηση για τον ναυπηγικό τομέα στη χώρα. Αλλά μιλώ για τη συγκεκριμένη σύμβαση. Στη συγκεκριμένη σύμβαση, επειδή δεν ζούμε, κύριε Πρόεδρε, σε έναν ιδανικό κόσμο, τι να κάνουμε, δεν ζούμε σε έναν ιδανικό κόσμο. Εδώ λοιπόν έχουμε αυτές τις δυνατότητες, αυτές τις επιλογές. Ή να παρέμβουμε στη σύμβαση, και κάτι να πούμε γι' αυτό, και θα δούμε αν παρεμβαίνει σωστά ή όχι η κυβέρνηση εδώ, ή να παρέμβουμε στη σύμβαση, διασφαλίζοντας θέσεις εργασίας, αλλά και τα συμφέροντα του ελληνικού ναυτικού που πρέπει να μπορεί να παραλάβει τις πυραυλακάτους, ή να αφήσουμε τα πράγματα να εξελιχθούν με βάση το άρθρο 99, οπότε θα πάμε σε λύση και καθάριση της εταιρείας στα πλαίσια αυτής της συμφωνίας. Ένα από τα δύο. Ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε. Αν εσείς έχετε την άποψη ότι κακώς κάνουμε αυτή την παρέμβαση, επομένως φαντάζομαι ότι προσχωρείτε στην άλλη. Εμείς λέμε ότι πρέπει να γίνει αυτή η παρέμβαση και να δούμε ποια είναι τα χαρακτηριστικά της. Γιατί δεν άκουσα ουσιαστικές αντιρρήσεις. Ουσιαστικά τα χαρακτηριστικά της είναι τα εξής. Παρεμβαίνει στους χρόνους παράδοσης, παρεμβαίνει στην διαδικασία αποπληρωμής. Αυτές είναι οι παρεμβάσεις επί της ουσίας. Και εκεί δεν άκουσα αντίρρηση. Άκουσα μία ουσιαστική αντίρρηση, την οποία ανέπτυξε ο κύριος Δρίτσας, και αυτό ήταν στο ζήτημα της παροχής ενεγγύου πιστώσεως, πράγματι, 35 εκατομμυρίων, για τους υποπρομηθευτές. Να διευκρινίσουμε όμως, γιατί αυτό έχει οικονομική λογική. Ποια είναι η σχέση? Η σχέση είναι, το ελληνικό δημόσιο είναι πελάτης των ναυπηγείων. Τα ναυπηγεία πρέπει να φτιάξουν τις πυραυλακά τους και να πληρωθούν για την κατασκευή αυτή. Αυτή είναι η σχέση. Τα ναυπηγεία έχουν δώσει σε υποπρομηθευτές τιμήματα των εργασιών. Οι υποπρομηθευτές, ενώ ότι τα ναυπηγεία, η συγκεκριμένη εταιρεία, έχει υπαχθεί στο άρθρο 99, δυσπιστούν ως προς το αν πρόκειται να αποπληρωθούν. Ακούστε. Δυσπιστούν. Αφήστε, κύριε Λαφαζάνη, να το ολοκληρώσω, γιατί κατά τη γνώμη μου, να σας πω γιατί έχει οικονομική λογική. Αφήστε με. Μ' αφήνετε να το αναπτύξω? Γιατί κατά τη γνώμη μου έχει άρρηκτη οικονομική λογική. Ποια είναι λοιπόν η σχέση? Έπρεπε τα ναυπηγεία να πληρώσουν τους υποπρομηθευτές, οι οποίοι θα έπρεπε να παραδώσουν το έργο, και το ελληνικό δημόσιο να πληρώσει τα ναυπηγεία. Αυτή η σχέση έπρεπε να ακολουθηθεί. Έρχονται οι υποπρομηθευτές και τι λένε? Εμείς αμφισβητούμε ότι θα μας πληρώσουν τα ναυπηγεία. Δεν εκτελούμε. Είναι στο άρθρο 99. Άρα δεν παραδίδουν. Τι ζητάμε? Ζητάμε μια εγγύηση. Από ποιον? Από αυτόν που ούτως ή άλλως θα πληρώσει. Το ελληνικό δημόσιο ούτως ή άλλως θα πληρώσει. Επομένως, το ελληνικό δημόσιο δεν δίνει κάτι περισσότερο. Διασφαλίζει απλώς, εξαιτίας της υπαγωγής του 99,
ότι τα χρήματα πρόκειται να πάνε στους προμηθευτές για να ολοκληρωθεί η σύμβαση. Λέτε τώρα, γιατί δεν διασφαλίζεται και δεν λύνεται το θέμα του 99. Γιατί αυτό είναι πολύ μεγαλύτερο από τη σύμβαση αυτή. Διότι αυτό έχει να κάνει συνολικά με τη βιωσιμότητα των ναυπηγείων. Υπάρχουν όμως 3 παράγραφοι εισαγωγική συγκεκριμένη σύμβαση που εξαιρούν το αντικείμενο της συγκεκριμένης συμβάσεως από την υπαγωγή στο 99. Δεν λύνεται με αυτήν τη σύμβαση όλο το θέμα της εταιρείας. Διασφαλίζονται τα συμφέροντα του ελληνικού ναυτικού ως προς την εκτέλεση συγκεκριμένης συμβάσεως, εξαιρώντας το συγκεκριμένο συμβατικό πλαίσιο από την υπαγωγή στο 99. Γιατί δεν σας αρέσει αυτό? Γιατί δεν το υποστηρίζετε αυτό? Τι το κακό έχει αυτό? Πάω τώρα όμως στα διαδικαστικά και τελειώνω, τα οποία θέσατε. Δεν δίνεται καγγίηση, γίνεται άνοιγμα, ακούστε τώρα, μην τα μπερδεύετε. Γίνεται άνοιγμα ενεγγύου πιστώσεως ανέκλητης, τραπεζικής. Κύριε Λαφαζάνη, αφήστε τον. Κύριε Λαφαζάνη. Κύριε Λαφαζάνη, επειδή τώρα να πάμε στα βασικά. Η εγγύηση καλής εκτελέσεως είναι άλλο πράγμα από το άνοιγμα ενεγγύου ανεκλήτου τραπεζικής πιστώσεως. Είναι άλλο τόνα και άλλο τάλο. Τώρα, να μην κάνω όμως μάθημα εγγυήσεων εδώ πέρα, αυτό να το λύσουμε, να σας το εξηγήσω άλλη φορά. Αυτό όμως είναι κάτι διαφορετικό. Είναι ότι εγώ μπορώ να πάρω στην ουσία απευθείας τα λεφτά μου από αυτόν που χρωστάει στα ναυπηγεία, αυτό είναι η λειτουργία, χωρίς να διαμεσολαβήσω τα ναυπηγεία με κίνδυνο να τα χάσω. Γιατί τα ναυπηγεία μπορεί να τα πάρουν τα λεφτά κάποιος είναι κάτι άλλο. Αυτό είναι η διαδικασία που γίνεται εδώ. Άρα λοιπόν, αυτό μην έχετε επιφύλαξη. Έθεσε όμως 2 ή 3 επιφυλάξεις διαδικαστικού χαρακτήρα ο κύριος Δρίτσας. Λέει, Επιτροπή Κανονισμός της Βουλής. Πρώτο, αυτή είναι τροποποιητική σύμβαση για την οποία έχουν ήδη δημιουργηθεί αποτελέσματα. Δεν πρόκειται επομένως για καινούρια σύμβαση αμυντικού υλικού. Είναι τροποποιητική σύμβαση μόνο σε επιμέρους όρους. Κατά τη γνώμη μου δεν παραβιάζεται εδώ ο κανονισμός. Γνωμοδότηση του Ανωτάτου Νομευτικού Συμβουλίου. Γιατί μένετε σε αυτό και δεν πάτε το ναυτικό ζητά επιμόνως και ευλόγως την παράδοση των πυραυλακάτων. Την εκτέλεση δηλαδή της συμβάσεως. Γιατί μένετε σε αυτό? Μα εδώ επιτρέψτε μου. Αυτό ξαναλέω, αυτό είναι ξεκάθαρο, αλλά να σας το πω διαφορετικά. Το αντίθετο θα ήταν παράδοξο. Να έχει εκτελεστεί το 40% του έργου και να λέμε ότι εμείς θέλουμε να χάσουμε το 40% του έργου για να μην επεκτείνουμε τη σύμβαση. Για να μην λύσουμε το θέμα της αποπληρωμής. Προτιμάμε να τα χάσουμε τα χρήματα αυτά. Διότι 40% των πυραυλακάτων που καταλαβαίνετε δεν μπορεί να παραδοθεί. Τι θα τις κάνουμε στους 40% των πυραυλακάτων? Άρα λοιπόν και αυτό είναι λάθος. Και το τρίτο, νομίζω θα το αναπτύξει περισσότερο ο κ. Χρυσοχοΐδης, θα έχει περισσότερο χρόνο, το θέμα του ελεγκτικού συνεδρίου. 10 τροποποιητικές συμβάσεις δεν έχουν περάσει από το ελεγκτικό συνέδριο. Γιατί αξιώνουμε να περάσει η 11η? Εδώ λοιπόν να πάμε στην ουσία. Υπάρχει ουσιαστικό αντιπιχείρημα? Έχετε να πείτε κάτι το οποίο είναι κακό στη σύμβαση? Επί της ουσίας, ότι κάτι δεν γίνεται καλά, ότι κάποιοι όροι δεν είναι καλοί, ότι υπάρχει κάποια καταχρηστικότητα, ότι κρύβεται κάτι κακό? Υπάρχει μια τέτοια αντίρρηση? Γιατί αλλιώς, με συγχωρείτε, το να καταλήξουμε, να αφήσουμε, εγώ σας λέω 2 μήνες ακόμα τους εργαζόμενους απλήρωτους, διότι δεν ετηρήθη το γράμμα του κανονισμού της Βουλής, αυτή την ευθύνη πάρτε την και να σας στείλουμε και τους εργαζόμενους στο ΣΥΡΙΖΑ να τους πληρώσετε για 2 μήνες, διότι δεν ετηρήθη ο κανονισμός της Βουλής.